Γεια σας και καλώς ήρθατε στο 8bits, the podcast νούμερο 20 με τον Λουκά και τον Χρήστο. Γεια και σε εσάς που μας βλέπετε από το YouTube, αλλά και σε εσάς που μας βλέπετε από τα ψηφιακά κυκλώματα του Spotify, όπως ήθελε και ο Χρήστος να το πω Έτσι, μπράβο. την προηγούμενη φορά, Όχι, το είπα. Γιατί τα προηγούμενα 2 επεισόδια δεν το είχε. Είχες αφήσει τα ψηφιακά κυκλώματα απ' έξω και λέω μη μου χαλάς το σερί. Ισχύει, δεν έπρεπε. Αλλά και είμαστε στο επεισόδιο 20. Σημαδιακό. Σημαδιακό. Φτάσαμε τα 20. Καλό είναι αυτό να τα εκατοστήσετε, θα πούνε άλλα, αλλά εμείς θέλουμε να τα ξεπεράσουμε. Οπότε, επειδή με το ρυθμό που πηγαίνουμε, λοιπόν, θα τα φτάσουμε μάλλον γρήγορα. Να πω και επίσης ότι σε περίπτωση που δεν μας ξεχωρίζετε, αυτός που ακούγεται τώρα είναι ο Λουκάς και ψηφιακά δίπλα του έχει τον Χρήστο. Σας έχουμε και σήμερα, όπως και στα προηγούμενα 19 επεισόδια, ετοιμάσει πολύ ωραία πράγματα. Σας έχουμε ετοιμάσει μια ταφόπλακα, εννοώ την ταφόπλακα του Skype, η οποία μετά από 21 χρόνια μπήκε εν τέλει από τη Microsoft. Θα τα αναφέρουμε περισσότερα αργότερα στο podcast. Έχουμε τη Sapphire, η οποία έκανε κάποιες περίεργες επιλογές μέσα στο 2025. Go home Sapphire, you're drunk. Είναι η κοντολογή στο gist που λένε και οι Αμερικανοί. Και έπειτα έχουμε τη συνέχεια των 90-70 με τις τιμές τους και τα κουλουβάχατα. Μετά τα κούλμα έρχονται τα κουλουβάχατα της AMD στο κομμάτι των καρτών, γιατί είδαμε πολλές υποσχέσεις για τιμές και όλα τα συναφή, αλλά εν τέλει οι τιμές είναι κάτι πολύ αυθαίρετο στη συγκεκριμένη αγορά. Και μετά έχω τα δικά σου. Ναι, κοίτα, αυτή τη φορά θα κινηθούμε πολύ γύρω από την EA. Ναι. Δεν το περίμενες. Όχι και... Είναι ένα ζήτημα που θα μας απασχολήσει, όχι ένα ζήτημα, ναι. 2 θέματα έχουμε συγκεκριμένα για την Electronic Arts και άλλο ένα άρθρο πολύ ενδιαφέρον γενικά για την τεχνητή νοημοσύνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πώς έχουν... Περιττό να πω ότι είναι θετικά τα νέα που μας φέρνεις, έτσι. Ναι, όχι, είναι θετικά. Ναι. Ναι. Δεν ξέρω, κάτι έχεις πάθει, και δεν όχι. ξέρω. Ναι και όχι. Κοίταξε, ξέρεις κάτι. Δεν είναι, το είχαμε πει και όχι στο προηγούμενο και στο επεισόδιο 18, ότι κάθε μέρα έχουμε και από μία απόλυση. Κάποιο στούντιο θα κλείσει, κάποιοι θα φύγουν, θα πουληθούν. Υπάρχουν και τώρα. Μην με βάλετε τώρα να ξεκινήσουμε να γράφουμε για απολύσεις. Θα μαυρίσει η καρδιά μας. Φτάνει. Είμαστε εύθυμοι. Ναι, ισχύει. Κρατάμε ένα εύθυμο έτσι κλίμα. Ύφος, ναι, ισχύει. Και ύφος, βέβαια. Αλλά ναι, όντως. Τώρα κάποιος θα έλεγε εύλογα ότι ποιο είναι το εύθυμο όταν ακούμε για τιμές της 90, 70, 60 και λοιπά. Οπότε, ναι. Όχι, η αλήθεια είναι ότι αυτή τη φορά μπορείς να πεις ότι τα άσχημα νέα τα φέρνω εγώ. Δηλαδή, κατάλαβες. Για τις τιμές, δηλαδή. Ναι. Ανταλλάζουμε χαρακτηριστικά. Ναι. Πρέπει να γίνεται αυτό. Δεν μπορεί κάθε φορά ο ένας μόνο εγώ να φέρνω τα άσχημα ή και το ανάποδο. Εντάξει, δεν γίνεται. Πρέπει να υπάρχει έτσι μια ποικιλία στα νέα και στην επικαιρότητα. Ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Πάμε με την ποικιλία. Πάμε να μπούμε μετά από 21 χρόνια λοιπόν. Το Skype κλείνει οριστικά και αμετάκλητα. Να φτιάξω και εδώ ξανά λίγο το παράθυρό μας για να είμαστε πολύ ωραία και καλά. Σε μια κίνηση λέει που σηματοδοτεί το τέλος μιας εποχής. Γιατί 21 χρόνια είναι αυτά και στον κόσμο του IT 21 χρόνια είναι μια αιωνιότητα όταν κάθε 6 μήνες βγαίνουν καινούργιοι επεξεργαστές. Η αλήθεια είναι αυτή. Θα σταματήσει, λέει, να λειτουργεί αυτή η δημοφιλής πλατφόρμα το Skype στις 5 Μαΐου του 2025. Οι αρχικές υποψίες, λέει εδώ το άρθρο μας, ξεκίνησαν όταν χρήστες έψαξαν σε μια insider build του Skype, στην οποία βρήκαν τη φράση «Starting in May, Skype will no longer be available. Continue your calls and chats in Teams». Και όλοι χαρήκανε, γιατί τους αρέσει το Teams. Not. Ναι, μπράβο. Εντάξει, οκ. Και οι δυο μας έχουμε χρησιμοποιήσει το Skype γενικότερα. Δηλαδή ήταν ένα αναπόσπαστο κομμάτι του login ritual των υπολογιστών. Ξεκινούσε πάντα, όπως ξεκινάει και το Steam και το Teams για πολλούς. Ναι. Πότε ήταν η τελευταία φορά που χρησιμοποίησες το Skype? Μπράβο. Πότε ήταν η τελευταία φορά και θα σου πω πότε ήταν η πρώτη. Καλά, συγκεκριμένα η πρώτη φορά δεν μπορώ να σου πω, δεν θυμάμαι, αλλά μ' αρέσει. Τελευταία φορά πρέπει να ήταν πριν 3 χρόνια. Νομίζω πρέπει να ήταν πριν 3 χρόνια. Δεν θυμάμαι αν ήταν βέβαια
για κάποιο είδους συνέντευξη. Οκ, όταν το κάνανε ακόμα Αλλά αυτό. όχι ακριβώς, θα σου πω. Δεν ήταν, αν θυμάμαι καλά κι εγώ, δεν ήταν ακριβώς συνέντευξη official επίσημα. Ήταν μια επικοινωνία με έναν άνθρωπο, τέλος πάντων, από εταιρεία, μια πρώτη επαφή, σαν να λέμε. Και είχαμε πει να κάνουμε μια κλήση. Skype call, Και είχαμε πει Skype και λέω, φίλε, τέλεια, πάμε. Δεν θυμάμαι Ναι. καν, λέω, έχω ακόμα Skype εγώ. Το Ήταν account κάπως μου έτσι. υπάρχει. Αλλά όχι, πρέπει, αν θυμάμαι καλά, να ήταν όντως πριν 3 χρόνια. Τώρα, πότε πρωτοξεκίνησα το Skype ήταν μετά τη μετάβαση του το MSN, θυμάσαι τι καλές εποχές. Βέβαια, εντάξει, πολύ πιο μετά, αλλά ήταν το βασικό μου έτσι social media, η βασική μου social media πλατφόρμα για πολύ καιρό. Ξεκάθαρα. Δηλαδή, ναι. Λύκειο ήμασταν full στο Skype. Ναι. Τι emojis, πράγματα και μετά και φοιτητής πολύ Skype. Μετά το αφήσαμε τελείως, πήγαμε Facebook. Εγώ άργησα να μπω στο κομμάτι του Facebook. Ναι, όχι, εγώ καθυστέρησα πολύ. Δηλαδή ήμουνα φοιτητής όταν οι υπόλοιποι είχαν, ξέρω εγώ... Και ξέρεις, η φάση ήταν ότι εγώ λέω θα φτιάξω Facebook γιατί δεν μου αρέσουν αυτά. Μπράβο, θα φτιάξω Facebook για να μπορώ να μπαίνω σε ομάδες για να ανταλλάσσω σημειώσεις για τη σχολή. Το πιο προφανές, ναι. Δηλαδή και τώρα, θα μου πεις τώρα έχουν και άλλες μεθόδους. Αλλά ναι. Ναι, αλλά εγώ το έβλεπα από την άποψη ότι δεν μου άρεσε αυτό το πράγμα. Τι Facebook και πράγματα τώρα. Μα τι αηδίες είναι αυτές. Άντε με τι αηδίες, βλακίες. Μια χαρά λέω είμαι με το Skype εγώ. Ορίστε. Ισχύει. Μια χαρά ήμουνα με το Skype. Μια πλατφόρμα τέλεια. Τώρα έχεις 15. Για σκέψου το λίγο. Ναι. Τώρα έχεις 15 πλατφόρμες να μιλάς, να ανταλλάσσεις, ξέρεις. Ναι. Instagram, Facebook... Όλα. Υπάρχουν και εφαρμογές, δεν θυμάμαι τώρα, δεν μου έρχεται τώρα μια συγκεκριμένη εφαρμογή η οποία τις ομαδοποιεί όλες αυτές και τις βάζει κάτω από μία ομπρέλα γιατί είναι τόσες πολλές. Και εντάξει, θα μπορούσες βέβαια πολύ εύκολα να μην ξέρεις. Σταματήσεις να χρησιμοποιείς ένα πρόγραμμα και να μείνεις με ένα στο οποίο έχεις τους περισσότερους φίλους, συγγενείς και όλα τα συναφή. Αλλά το Skype ήταν πιο πολύ business για μένα. Αλήθεια. Δεν ήταν τόσο πολύ για επικοινωνία, ήταν περισσότερο business με είτε εταιρείες είτε... Εσύ τότε εκείνη την εποχή τι χρησιμοποιούσες, ας πούμε, για επικοινωνία αυτό με φίλους κλπ. MSN ήταν το βασικό, μετά τηλέφωνο. Θα σου πω, πατροπαράδοτος ο Λουκάς. Ναι. Θα σου πω, το MSN είχε αρχίσει και έπεφτε λίγο όσον αφορά τη δημοφιλία του. Τότε, όταν ξεκίνησαν να αλλάζουν λίγο τα... Τώρα δεν θυμάμαι καν ποια άλλη εφαρμογή έπαιζε εκείνη την εποχή πέρα από Skype. Γιατί χρησιμοποιούσα τόσο πολύ το Skype, δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Δεν είχα ανάγκη. Δηλαδή, άμα θυμάμαι τώρα... Ίσως ξέρεις τι, παίζει να ήταν... Ναι, θα σου πω, εμένα τότε ήταν το Skype και τα forum η φάση. Ήταν πολύ τα forum. Δηλαδή, ξέρεις, είτε και στα forum μπήκα αργά εγώ. Ναι, οκ. Ναι, δεν είχες και την ανάγκη, ρε παιδί μου, να το κάνεις αυτό. Ούτε και εγώ. Και εγώ μπήκα σχετικά αργά στα φόρουμ. Αλλά η επικοινωνία με κόσμο... Πρώτον ότι δεν είχες και πολύ κόσμο έτσι κι αλλιώς. Ναι. Πλην το MSN, εντάξει, εμείς είχαμε προλάβει λίγο πριν από αυτό τύπου AOL και αυτά. Δηλαδή, ελάχιστα όταν αυτά τελειώνανε και βίανε και φεύγανε, εμείς ήμασταν MSN. Θυμάμαι μάλιστα που στην αλλαγή κιόλας που αναγκάστηκα να το κάνω επεγκατάσταση γιατί δεν ξεκινούσε πλέον. Είχα κρατήσει το installer και κάπου υπάρχει ένας installer και έχουν φτιάξει τους backend servers για να μπορεί να τρέχει το MSN. Αλήθεια, να τρέχει εννοείς ακόμα και σήμερα. Να τρέχει, ναι, ακόμα και σήμερα. Υπάρχουν hacks και κάποιοι που το έχουν αναστήσει. Η αλήθεια είναι ότι το MSN, η αγάπη για το MSN, το ότι ξεκινούσε το PC, θυμάμαι και... είναι πολύ χαρακτηριστικά το θυμάμαι αυτό, ότι άνοιγα το PC και στην αριστερή πλευρά συνήθως άνοιγε το κάθετο αυτό το στενό παραθυράκι του MSN. Και έχεις εκεί την τελευταία σου συνομιλία με, ξέρω εγώ, κόκκινα Comic Sans γράμματα, κάτι ακραίο. Ναι. Και άλλαζες και γράμματα, άλλαζες τέλος πάντων. Χαμός, γραμματοσυρές από τότε, κόλλημα. Ναι. Αλλά πάντως αυτό για το Skype, εμένα μου άρεσε, είχα μία πλατφόρμα, όλοι οι φίλοι μου, παρέες και λοιπά το χρησιμοποιούσαν, όντως. Και ήμασταν εκεί. Και μετά εγώ έκανα αργά τη μετάβαση στη Facebook και πάει λέγοντας. Αλλά
πώς το λένε, 21 χρόνια το Skype. 21 λοιπόν. χρόνια το Skype και Μια λέει πατάξη. η Microsoft ότι το συγχωνεύει και Ναι. όλο το ιστορικό που θα έχεις και των συζητήσεων, θα το Με τη σουίτα συγχωνεύσει. του. Ναι, δυστυχώς με το Microsoft Teams, το οποίο είναι αρκετά μισητό για πολύ κόσμο. Για πολλούς λόγους, έτσι, όχι τίποτα άλλο, αλλά Ναι. λείπουν βασικά πράγματα δηλαδή κιόλας όσον αφορά και την υποστήριξη από κινητά και κάποια πράγματα που θεωρείς ότι θα έπρεπε να είναι λυμμένα. Όντως, αλλά πρέπει θα το παραδεχτείς και εσύ, βέβαια, Σίγουρα. ότι Ό,τι και να πεις θα το παραδεχτώ τώρα. συγκριτικά με κάποιες εκδόσεις νωρίτερα, δηλαδή πέρα από τις τελευταίες τώρα, έχει βελτιωθεί. Δεν θα σου πω ότι είναι ok συγκριτικά και με άλλες πλατφόρμες τώρα. Εντάξει, έχεις το Zoom, απλά τώρα το Teams σου τα βάζει όλα μέσα, έχεις όλο το σύνολο της σουίτας της Microsoft, οπότε σου έχει όλα τα καλούδια, εντάξει. Είναι και αυτό όντως για όσοι έχουν business accounts και χρησιμοποιούν full. Όσοι έχουν Google Workspace έχουν αναγκαστικά το Google Meet, το οποίο ήταν άθλιο μέχρι και πριν, θα πω 5-6 μήνες. Ναι. Αυτό όλοι λέγανε, πιο πολύ κράζανε το Google Meet παρά το Ναι, ισχύει αυτό, ισχύει. Το Teams. Οι δυνατότητες chat του Microsoft Teams ήταν που ήταν το βασικό αρνητικό και είχε πολλά αρνητικά μάλλον το κομμάτι του chat. Να πούμε επίσης και την πρόσφατη ιστορία του Skype, την οποία την έχουμε βάλει και στο 8bits. 2003. Ξεκίνησε το 2003 από τους επιχειρηματίες Νίκλας Ζένστρομ και Γιάννους Φρις. Κέρδισε γρήγορα τη δημοτικότητα μάλλον, ως δωρεάν εναλλακτική λύση για διεθνείς κλήσεις, αξιοποιώντας τη τεχνολογία VoIP, το Voice over IP. Στην κορύφωσή του, το Skype το χρησιμοποιούσαν πάνω από 300 εκατομμύρια χρήστες, καθιστώντας το μία από τις πιο ευρέως διαδεδομένες πλατφόρμες επικοινωνίας. Το 2011 η Microsoft το εξαγόρασε για 8,5 δις και έκτοτε μέχρι και σήμερα αντιμετώπισε την αυξανόμενη πίεση από νεότερες πλατφόρμες όπως αυτές που είπαμε, Zoom, Google Meet, μέχρι και το WhatsApp αναφέρθηκε μεταξύ άλλων, ιδίως μετά την περίοδο και κατά την περίοδο του COVID-19, που όλοι γύρισαν στο μοντέλο. Οι περισσότερες εταιρείες έγιναν πιο work from home, οι άλλες που δεν το είχαν εξερευνήσει. Εκεί έγινε η μετάβαση, η αλλαγή. Και πουλήσανε όλα τα laptops για να έχουν... Η αγορά των laptops τότε ήταν τρομερά, είχαν στερέψει όλα πέρα από τους servers. Όπως και να έχει. Αυτό είναι το βασικό. Πριν 3 χρόνια όντως. Απλά δεν μπορώ να θυμηθώ λεπτομέρειες για αυτή τη συζήτηση που είχα στο Skype, φίλε, και λέω... Περίμενε, το 21, ναι. Όχι γιατί έχουμε 25, όχι το 21 πρέπει να ήταν, ναι. Οκ, εντάξει, ναι. 21, ναι. Πες ότι κοντεύεις 4. Εσύ πότε το χρησιμοποίησες τελευταία φορά, όντως? Τελευταία φορά χτες νομίζω πρέπει να ήταν. Ορίστε. Αλλά δεν το έχω εγκατεστημένο. Το καλό με το... Ναι. Το καλό με το Skype είναι ότι έχει και web-based. Δεν το έχω εγκατεστημένο, ανοίγω το web-based και κάνω από εκεί τη δουλειά μου. Γιατί συνήθως το χρησιμοποιώ για chat, οπότε δεν... Οι κλήσεις... Αλλά το χρησιμοποίησες τόσο πρόσφατα, όντως. Ναι. Δηλαδή ήρθε η ανάγκη για να χρησιμοποιήσεις Skype. Ναι, υπάρχουν άνθρωποι ακόμα εκεί. Υπέροχο. Ορίστε. Άρα δεν είμαι... Όχι. Σε καμία περίπτωση. Άμα και το MSN να υπήρχε, πάλι θα το έκανα. Είπαμε, είσαι πατροπαράδοτος εσύ, είσαι παραδοσιακός τύπος. Ναι, δεν επεγκαθιστώ τίποτα. Μέχρι να έρθει η Microsoft να μου αναβαθμίσει τα Windows από μόνη της. Για να πετάξει έξω το Skype, να πετάξει MSN και τέτοια. Ναι. Ωραία. Πάμε σε Sapphire. Πάμε στο Hot New. Hot από πολλές απόψεις. Κατάλαβες το. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Εξαιρετικό. Η Sapphire έπαθε Nvidia λοιπόν και πώς την είπαμε, η Nitro Plus, αυτό θα είναι το μοντέλο της 9070 XT, τρέχει στα 3 GHz που τρελάθηκα λίγο με το Boost Clock, 3060 αν θυμάμαι καλά μέσα από το άρθρο κάπου αναφέρθηκε. Και όλα ωραία, όλα καλά, γιατί πρόκειται για μια high-end κάρτα, για την XT μιλάμε κιόλας, η οποία τα reviews έδειξαν, να πούμε και αυτό το πράγμα, τα reviews έδειξαν ότι είναι σαν την 7900 XTX περίπου, μέσα στις άκρες. Μπράβο. Γονατίζει την 5070 της Nvidia, αρκεί όμως να έρθει σε μια τιμή που ανταγωνίζεται την 5070 της Nvidia. Γιατί εντάξει, τώρα η 5070 της Nvidia δεν υπάρχει πουθενά. Για πες. Και θα σου έλεγα να μείνουμε στο γεγονός ότι γονατίζει την 5070. Να μείνουμε λίγο σε αυτό. Ναι. Εντάξει. Αυτό λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Στον νεροχύτη να μείνει που λέμε. Let that sink in.
Ναι, ακριβώς. Προφανώς περιμένουμε να δούμε σε τι τιμή θα τοποθετηθεί στα ράφια Θα του κάνουμε το σούπερ πείραμα. μάρκετ. Μπράβο, στα ράφια του σούπερ μάρκετ. Αλλά, για πες τώρα το ενδιαφέρον που έχει αυτή η κάρτα. Ενώ ξέρεις, ο περισσότερος κόσμος δεν το περίμενε αυτό από τις κάρτες της AMD, ιδίως γιατί η ίδια η AMD έχει κάνει πολλές φορές το burn, πάλι, no pun intended, ή pun intended, ναι, στα social media λέγοντας ότι εμείς θα κρατήσουμε το 8-pin PCI Express Connector, το οποίο είναι το κλασικό, το οποίο το έχουμε από την παλαιολιθική εποχή και είναι ακόμα το ίδιο μέχρι σήμερα. Δεν θα το αλλάξουμε, ξέρουμε πώς δουλεύει, ξέρουμε ότι μας χαλάει τους αντίχειρες, τα διαλύει τα δάχτυλά μας, δεν έχουμε δαχτυλικά αποτυπώματα μετά για να ανοίξουμε τα κινητά μας. Οπότε λες, γιατί ρε Sapphire, και η Sapphire πήγε και έβαλε το 12V 2x6, το οποίο είναι το rebrand του 12V High Power που το γράφουμε μετά. Έχουμε και τα δύο εδώ σε περίπτωση που υπάρξουν παρανοήσεις. Το οποίο είναι το ίδιο φυσικά, απλά έχει κάποιες διαφορές, όπως τα feedback pins είναι νομίζω πιο μακριά και πιο κοντά τα pins, ή το ανάποδο είναι, δεν το θυμάμαι, δεν το έχω συγκρατήσει αυτό, αλλά έχουν γίνει αλλαγές για να διασφαλίσουν ότι οι χρήστες, ακόμα και να μην το βάλουν τελείως μέσα, ότι θα μπει όσο πιο μέσα γίνεται και θα κάνει καλή επαφή. Μπράβο. Αυτό. Έχει αυτή τη σύνδεση λοιπόν, και όχι μόνο αυτό. Αυτό είναι, λες, εντάξει, περίεργη κίνηση. Αυτό όμως που τη κάνει ακόμα πιο δύσκολο και να το ελέγχεις αυτό το πράγμα είναι ότι το έχει κρύψει το καλώδια. Είναι αυτή η εικόνα που δείχνουμε εδώ πίσω από ένα καπάκι. Γιατί, πρόσεξε τώρα, σκέψου ότι υπάρχουν άνθρωποι που τη βάζουν σε risers και είναι όρθια η κάρτα. Εκεί πάει, έχεις χάσει κάθε πάσα ιδέα για το αν έχεις βάλει καλά το connector ή όχι. Δεν θα τη βάλεις. Δεν θα τη βάλεις έτσι. Σωστά, ναι. Όσοι πάρουν. Χρήστος, τέλος. Τίποτα. Αυτό ήταν. Μην την πάρεις. Πάρε άλλη. Δίνει πάρε μαζί. Asus. Αυτό είναι ανέκδοτο, έτσι. Και στο site της Sapphire, πάμε και λίγο στο site της Sapphire, πέρα από το ανέκδοτο που ακούσαμε μόλις τώρα, αυτό το brick είναι εδώ πέρα. Να σου πω κάτι, παρένθεση, θυμάσαι όταν είχαμε δείξει σε κάποιο επεισόδιο, στην CS δεν ήταν που ανακοίνωσε η AMD όλα τα μοντέλα και βλέπαμε από διάφορες εταιρείες τις κάρτες. Ναι. Ήταν η πρώτη φορά που είδαμε αυτό το τούβλο, που λέγεται 9070 XT. Κοίτα, εμένα προσωπικά μ' αρέσει που το κρύβει έτσι το καλώδιο. Είναι θέμα αισθητικής, εντάξει. Είναι και θέμα χρόνου πότε θα λιώσει. Δεν θα λιώσει. Δεν θα λιώσει. Έλα τώρα. Δεν θα πέσει η AMD, δεν μας έχει μαθεί έτσι. Δεν νομίζω, γιατί κάπου είχα διαβάσει ότι σε ένα Reddit post που το σχολιάζανε και είχα γράψει ένα σχόλιο ότι δεν νομίζω πόσο είναι το μέγιστο που μπορεί να φτάσει σε watt. Κάτι είχε αναφέρει. Αυτά θεωρητικά κάτι σαν ίσως παραπάνω από αυτό. Ξέρω παραπάνω εγώ, ναι. Παραπάνω από 300. Ναι. Θα τα φτάσει. Γιατί έγραφε ένας ότι δύσκολα θα τα ξεπεράσει, τέλος πάντων. Είδα ένα review, νομίζω. Ανάλογα και το boost, δηλαδή, που γιατί είναι 3 GHz. Εννοείς όμως πόσα μπορεί να τραβήξει για τη συγκεκριμένη κάρτα ή ο connector πόσο μπορεί να περάσει. Για το connector, γιατί όλοι λέγανε αυτό το... Μέχρι 600 W είναι ο connector. Να μπορέσει να περάσει. Ναι. Κάπου εκεί. Τότε ο άλλος το έγραφε. 600. Ναι, τότε ο άλλος θα αναφερόταν γενικά σαν κάρτα. Για την 9070. Ναι. Τότε αυτό θα έγραφε. Γιατί συζητούσαν ουσιαστικά για το αν θα λιώνουν και τα καλώδια, πάλι θα έχουμε τέτοια προβλήματα όπως με την Nvidia. Ναι. Αυτό έλεγανε. Ναι. Ένα review που είδα και το επιβεβαίωσα και με μερικά ακόμα είναι ότι έχουν κάποια spikes η XT που μπορεί να φτάσει έτσι στα 370-400 watt. Για λίγο όμως. Ναι. Είναι μέχρι να καταλάβει το είδος του load για να ξαναρίξει τα clocks και να τα ομαλοποιήσει εκεί κοντά στα 300 πες. 304 είναι το total board power ή graphics power. Έχω την εντύπωση ότι είναι το TGP, το graphics power στην AMD, στην 9070 XT, και για την άλλη είναι κάτι σαν 80 watt λιγότερα, 220, κάτι τέτοιο. Και εκτός αυτού, στην περίπτωση της Nvidia είχαμε τις 5090 και 5080. Ναι. Οπότε αυτομάτως καταρχάς καταναλώνει πολύ περισσότερο και τραβάει πολύ περισσότερο. Ποιος? Θεωρώ, η 5090.
50-90, ναι. Ναι, σαφώς. Οπότε σκέφτομαι, δεν νομίζω να είναι τόσο εύκολα τα πράγματα στο να δούμε αυτές τις καταστάσεις. Θεωρώ. Συμφωνώ, έχεις δίκιο σε αυτό το πράγμα, ναι. Ναι, θα είναι λίγο πιο δύσκολο. Και ελπίζω να μην έχουμε τέτοια θέματα, γιατί δεν μας έχει συνηθίσει και η Nvidia. Φίλε, είναι θέμα marketing, πιστεύω. Πολύ. Έχεις και ένα... θα μπορούσε πάρα πολύ. Θα μπορούσε. Γιατί όντως, τι όθησε την AMD σε αυτή την κίνηση. Ναι. Δεν ξέρω. Αλλά μπορεί να είναι και σύμπτωση. Θέλω να της βγει σε καλό, γιατί όντως μπορεί να μην βγει σε καλό το ότι έχει βάλει τον connector αυτόν. Γιατί ξέρεις, δεν θέλει πολύ να μην βάλεις μέχρι τέρμα το καλώδιο. Επίσης έψαχνα να βρω και στο συγκεκριμένο link που έχουμε για την κάρτα. Το καλώδιο που δίνει μαζί η Sapphire, αυτό είναι ένα σημαντικό πράγμα που το οποίο δεν κατάφερα να το βρω όσο κοιτούσα τις φωτογραφίες. Έχει μια μπλε απόλυξη, δηλαδή το κομμάτι που πρέπει να μπει μέσα, να μπει μέσα στο socket του, έχει μια ακρούλα που είναι μπλε. Οπότε, αν βλέπεις το πλαστικό το μπλε... σημαίνει αν το βλέπεις δεν έχει μπει καλά, δεν έχει κουμπώσει καλά. Ακριβώς, οπότε σπρώξε. Το είχε κάνει και η MSI αυτό, που ήταν κίτρινο, αλλά πλέον το έκανε, πώς το λένε, μπλε η Sapphire αυτό. Όπως και να έχει, ναι. Για να δούμε, θα περιμένουμε. Ναι, δεν πιστεύω, ρε, εντάξει, δεν πιστεύω. Πάντως, να αναφέρουμε επίσης ότι η Sapphire στη συγκεκριμένη έκδοση, τέλος πάντων, δίνει και ένα μεταλλικό backplate, το οποίο καλύπτει όλο το... Αυτό σου λέω. Αυτό είναι το κακό. Ότι τι? Έχεις ένα μέρος το οποίο έχει μια ιδιαιτερότητα. Αυτό που θα το εμποδίζει, λες. Θα βάλεις και εσύ ένα κάλυμα από πάνω και δεν θα βλέπεις αν δεν το έχεις συνδέσει σωστά. Αυξάνεις λίγο την πολυπλοκότητα. Περίμενε ρε. Αφού πριν το βάλεις το κάλυμα... Μωρέ, πριν ξέρεις... το κάνεις, ναι, αλλά πες ότι μετά εσύ, ξέρω εγώ, αυτό το... όχι ξεχαστείς, δεν είσαι σίγουρος. Θα το βγάλεις το κάλυμα. Ή πες ότι έχεις την κάρτα επάνω, με το καλώδιο βάλει, όμορφο, ωραία, το θυμάσαι και έχεις βάλει και το καπάκι. Αλλά μετά ανοίγεις πίσω για να βάλεις ένα δίσκο και κουνάς λίγο τα καλώδια. Γιατί θα γίνει αυτό. Λίγο να τραβήξει. Γιατί είναι και υπογωνία, έτσι. Είναι 90 μοίρες. Το κάνει ακόμα πιο σύνθετο. Κοίτα, μακάρι να μην έχει τίποτα. Μακάρι να μην έχει τίποτα, αλλά να σου πω κάτι. Δεν είναι και. Δεν το τσακίζει 100% το καλώδιο. Εντάξει, το έχουν σκεφτεί οι άνθρωποι, είπαμε. Μπορεί. Δεν ξέρω. Δεν το έχουμε δει κιόλα σε τέτοιο. Έχω δει μόνο πως είναι ένα μαρτζαφλάρι που έχει νομίζω 3 8-pin ή 2 8-pin που καταλήγει σε αυτό το καινούριο καλώδιο. Ωραία. Εγώ σου λέω, άμα κάποιο πάρει αυτή την κάρτα. Με το άγχος που θα έχει, με όλα αυτά που έχουν γίνει. Ναι. Θα το έχει τριπλοτσεκάρει ότι έχει μπει καλά το καλώδιο. Ναι. Κλείνω το καπάκι και τελείωσε. Θέλω πολύ. Βέβαια, η φωνή της συνείδησής του θα λέει: Το κάνεις καλά, το βαλές. Είσαι σίγουρος? Και θα είναι σαν το Λουκά. Τώρα θα σκέφτεται να λύσει όλο το side panel. Να το. Βλέπεις πως είναι. Ναι, και είναι και σκληρό. Ναι. Άντε να το βάλεις αυτό υπογωνία. Κοίτα εδώ τι έχουν κάνει. Μπράβο. Ωραίος. Είναι επικίνδυνο. Αυτό το πράγμα δεν ξέρω. 3x8 pin σε ένα 16 pin. Δεν ξέρω. Η πυροσβεστική πρέπει να είναι ενήμερη. Και μην μας καταστρέψει έτσι. Αυτό είναι το review του Tech Parap. Μπράβο. Ήτανε κάπου το είχα δει όντως με το μπλε tip. Αλλά, πρόσεξε τώρα, τι είπαμε, άμα βρει κάποιος κάρτα και την πάρει θα το τσεκάρει πάρα πολύ καλά. Ακριβώς. Και τι σημαίνει αυτό, Λουκά? Αν βρει κάρτα. Αν βρει κάρτα. Οπότε, εξαιρετική πάσα. Περνάμε στο επόμενο θέμα μας. Η AMD και το θέμα των τιμών στις κάρτες Radeon RX 9070 και 9070 XT ήθελα να γράψω εδώ, αλλά προφανώς ο Λουκάς ήταν σε μια άλλη κατάσταση εκείνη την ημέρα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, όχι. Μόλις κυκλοφόρησε λοιπόν 6 Μαρτίου, 5 Μαρτίου τα review, 6 Μαρτίου οι κάρτες στην αγορά, στα ράφια που λέγαμε και στην επικοινωνία μας. Σήμερα λοιπόν βλέπουμε μια μέρα μετά, τις πρώτες ώρες που ήταν, αυτό ήταν μάλλον η κίνηση των retailers
την πρώτη μέρα είχαν θέσει κάποια τύχη προστασίας μέσω της Cloudflare, όπως ας πούμε η Overclockers UK και μερικοί άλλοι retailers ανά τον κόσμο, για να βάλουν φρένο στους scalpers, για να μπορέσουν έτσι οι κανονικοί άνθρωποι, ναι, μποτάκια και τέτοια, όπως είχαμε πει και στο προηγούμενο ή προπροηγούμενο επεισόδιο, με το προπροηγούμενο, νομίζω, ναι, στο 8 πρέπει να ήταν 17, anyway, για να μπορέσουν να προμηθευτούν τις κάρτες αυτοί που πραγματικά τις έχουν ανάγκη, αυτοί που θα παίξουν παιχνίδια και όχι και δεν θα κάνουν υπολογισμούς με AI. Οπότε, κυκλοφόρησε τις κάρτες αυτές κάνοντας δηλώσεις ότι οι προτινόμενες τιμές θα ξεκινούν, starting έλεγαν τα slides, από τα $549 και τα $599 για την 9070 και την 9070 XT αντίστοιχα. Αυτές οι τιμές φάνηκαν ελκυστικές στην αρχή και για πες. Ακριβώς. Ήταν πολύ ελκυστικές στην αρχή. Αλλά τι συνέβη μετά? Τι συνέβη? Παρά τις διαβεβαίωσεις λοιπόν της AMD, οι τιμές των καρτών γραφικών, όπως έφτασαν εν τέλει στα καταστήματα, ήταν ελαφρώς υψηλότερες από όσο περιμέναμε, και συν τις άλλες υπάρχουν και φήμες οι οποίες βγήκαν από το Video Cards αλλά σιγά σιγά πληθαίνουν, είναι ότι αυτές οι αρχικές τιμές, το 599 ή 6 ας πούμε, 650 κάπου εκεί, που είναι κοντά στην MSRP αλλά όχι ακριβώς στην MSRP, θα ισχύουν μόνο για την πρώτη παρτίδα, για τα πρώτα μοντέλα, ενώ οι επόμενες, έτσι ακριβώς, τα επόμενα κύματα θα έρχονται με ψηλότερες τιμές. Το παράδειγμα που έχουμε εδώ είναι του Overclockers UK και θα ανοίξω εδώ να δούμε μαζί τι συμβαίνει με τις κάρτες γενικότερα, τις 9070 που τις βλέπουμε in stock από 549 λίρες δολάρια. Τώρα δεν υπάρχει διαφορά, όπως τα ξέρουμε όλα αυτά. Διαφορά ουσιαστική υπάρχει, στο marketing lingo συνήθως δεν υπάρχει. Έχουμε 599 την απλή 9070 in stock και βλέπουμε αρκετά μοντέλα in stock, δηλαδή έχουμε 5 μοντέλα in stock, από τα οποία έχουμε και ASRock και Sapphire και Power Color. Δεν έχουμε όμως Gigabyte, δεν έχουμε καμία Asus. Έτσι είναι out of stock αυτή η GPU. Ναι. Όλες αυτές. Τα 599 είναι χοντρικά 7 κάτι σε ευρώ, 713, ναι. Που και πάλι, για πες, είναι πολύ καλή τιμή. Είναι καλή τιμή. Σε σχέση με, τι να πούμε τώρα, την 5070 που δεν θα την πούμε πουθενά. Ακριβώς. Αυτό, δηλαδή και πάλι είναι μια καλή τιμή και είναι διαθέσιμη. Το κακό όμως με την περίπτωση του Overclockers UK είναι ότι είναι στην Αγγλία, οπότε έχουμε δασμούς διαφορετική αντιμετώπιση από καταστήματα στην Ευρώπη, που μπορεί με 20 ευρώ απλά να σου στείλουν την κάρτα και να γλιτώσεις το ΦΠΑ, αν και πλέον πολλά καταστήματα εντός της Ευρώπης θα σου βάλουν το ΦΠΑ της διεύθυνσης παραλαβής. Οπότε ακόμα και από Γερμανία να πάρεις φερρυπίν, θα σου γυρίσει το ΦΠΑ σε ελληνικό ΦΠΑ και καλά. Ή τη διαφορά θα πληρώσεις. Τον ΦΠΑ 19% στη Γερμανία. Ναι, το μόνο καλό είναι να κάνεις τριγωνική με κάποιο φίλο σου, ο οποίος είτε μένει στην Αγγλία, ή και σε αυτή την περίπτωση θα έχεις δασμούς, ή αν μένει στη Γερμανία που θα πληρώσεις μόνο τα μεταφορικά. Δηλαδή να το πάρει κάποιος φίλος σου στη Γερμανία από γερμανικό κατάστημα και μετά να στη στείλει εσύ για να του πληρώσεις και ένα βουρστ ή μια μπύρα. Ένα βουρστ. Τι είπες για την 5070, βρήκες τιμή έτοιμη όχι έτοιμη παράδοτη, διαθέσιμη? Λοιπόν, ναι, αυτό έψαχνα τώρα, γι' αυτό καθυστέρησα όσο μπορούσα για να μπορώ ταυτόχρονα να κάνω πράγματα. Ξέρεις ότι δεν μπορώ, είμαι συριακός άνθρωπος. 1077. Μια Pallet 765, δεν νομίζω βέβαια να... Ναι, όχι, δεν υπάρχει καν το listing εδώ. MSI, ναι. MSI βλέπω εδώ, αυτό όμως τι κατάστημα. Έχουν αλλάξει λίγο το πώς δείχνουν τα καταστήματά τους. 1099 shipping πράσινο. Laggard Barn Handler, που μάλλον θα σημαίνει ναι, υπάρχει διαθέσιμη. Δεν φαίνεται κάτι άλλο. Τα υπόλοιπα μοντέλα εκεί κινούνται. Όλες πάνω από 1000. Με μερικές εξαιρέσεις. Ας κάνουμε ένα υποθετικό σενάριο ότι βρίσκαμε την XT σε τιμή, ξέρω εγώ, 7 κάτι. 713. Ναι. 713, αν δεν θέλεις, θα έφτανε 8 άμα την παίρναμε εδώ.
Ναι. Με τελωνία και τέτοια. Ναι, θα έφτανε 8 σίγουρα. Στην Ελλάδα, επειδή κάποιος φίλος μου έστειλε ήδη ένα link από το Scrooge, Ναι. σε κάποιο κατάστημα του marketplace αυτού, είναι στα 8,75. Δεν θα το δείξω τώρα γιατί είναι... Ναι, μην το δείξεις, ντυλάρα. Είναι κρίμα. Είναι ντροπή. Ναι, δεν ντυλάρα. Είναι ντυλάρα, ναι, ξεκάθαρα. Πάψε, είναι πολύ καλό deal. Είναι, ναι. Slash, πώς το λένε, not. Ή hashtag sarcasm. Ξέρεις τι συμβαίνει. Ανακοινώνονται οι νέες κάρτες, πολύ ωραίες, reviews κλπ. Και μετά είναι το meme που λέει πού είναι οι κάρτες. Ναι. Ο Τραβόλτας, το τέτοιο που είναι με το παλτό και κοιτάζει δεξιά-αριστερά να βρει. Κάρτες. Πού είναι. Έτσι είναι ο κόσμος τώρα που περιμένει. Περιμένει τα reviews, περίμενε τις ανακοινώσεις, όλα καλά, όλα ωραία. Πού είναι οι κάρτες, ρε παιδιά. Αυτό. Βλέπεις εδώ, 90-70 XT Ευρώπη, 800 ευρώ. 772. Πάμε. Δεν είναι πάρα πολύ καλές, γιατί ξέρουμε ότι η 7900 XTX είναι λίγο παραπάνω σε επιδόσεις. Αλλά πόσο κοστάει. Για να δούμε τώρα εδώ πόσο κοστάει. Το σκότωσε ο Χρήστος. Εδώ είμαστε. Πόσο κοστάει. Κοστάει 9,99. Κοίτα, δύσκολο. Είναι παραπάνω σε επιδόσεις όμως από τη... Ναι, χάνει όμως σε Ray Tracing, να το πούμε αυτό. Γιατί είναι πολύ πιο ανανεωμένο η RDNA 4 σε αυτό το κομμάτι. Ναι. Και σε μερικά ακόμα. Display Engine, Ray Tracing, AI. Είναι και αυτό χρήσιμο. Μην ξεχνιέστε. Φυσικά. Μην ξεχνιόμαστε. Οπότε, οι τιμές που υποσχέθηκε η AMD εν τέλει δεν βγαίνουν και τόσο πολύ στα χαρτιά και μάλλον λένε και κάποιες πηγές που διάβασα τελευταία, λεπτά πριν ξεκινήσουμε στην ουσία, είναι ότι δεν μπορούν να το ελέγξουν ούτε από τους προμηθευτές τους τα καταστήματα πλέον αυτό. Δηλαδή δεν μπορούν να απορροφήσουν αυτές τις τιμές όντως και δεν φταίνε ούτε τα ΦΠΑ ούτε το ένα και το άλλο. Είναι λίγο πιο σύνθετο το θέμα και τα tariffs όσον αφορά την Ευρώπη δεν ισχύουν όπως τα έχουν στην Αμερική, που μπορεί οι κάρτες αυτές να έρθουν με πολύ πιο υψηλές τιμές. Εκεί φοβούνται πλέον να αγοράσουν οτιδήποτε, γιατί μπορεί να είναι πολύ ακριβότερο. Οτιδήποτε είναι, ξέρεις, ο κόσμος της Αμερικής αυτή τη στιγμή έχει, μάλλον θα χρησιμοποιήσει πολλές από τις κάρτες, θα ανακυκλώσει, ξέρεις, από αυτούς που έχουν 40-90 για την πουλήσουν, θα τρέξουν σε τα κοράκια να πάρουν μια μεταχειρισμένη. Θα είναι δύσκολη η κατάσταση. Περιμένουμε στην Ευρώπη λίγο να δούμε πώς θα κατασταλάξει αυτό το πράγμα, γιατί τα τελευταία 3 λανσαρίσματα, αν βάλεις μεμονωμένα τις κάρτες 50-90, 50-80 και αυτές τις AMD τώρα, είναι paper launches ή έστω της Nvidia ήταν paper launches, ενώ σε αυτές βλέπουμε ότι υπάρχει και λίγο απόθεμα. Τώρα 50-70 βλέπουμε και αυτή η RTX 5070, είδαμε πριν τα πρασινάκια της διαθεσιμότητας στην Ευρώπη. Ναι, άρα λες ότι αρχίζει λίγο και φτιάχνει το θέμα με τη διαθεσιμότητα. Ναι, in stock at the dealer γράφει στο gatehulls.eu. Εντάξει, για παράδειγμα. Δεν θα υπάρχουν όμως γενικά... Είναι πολύ δύσκολη κατάσταση γενικά, ακόμα και από εδώ θέμα να βρούνε τα καταστήματα δεν θα είναι μεγάλο. Ναι, οπότε ξέρεις τι, θεωρώ όποιος πρόλαβε, η τιμή είναι αυτή. Μια μικρή τέτοια πριν που βλέπαμε τις GPU είναι επειδή όταν γράφεις 50-70 στο search σου βγάζει και τις TI εδώ που κάνουν 1.000 ευρώ όντως. Ναι, είναι και η TI, μπράβο. Ναι, η 50-70 η οποία έχει 549. Εντάξει, 1100... Αλλά, όχι, ξεκινάει... Ναι. Αυτό η palette των 765 ευρώ βέβαια, μετά είναι 799 για την MSI και πάει λέγοντας. Δηλαδή οι απλές 50-70, 549 ή 549 δολάρια, νομίζω ήταν και η 50-70. Κάτι τέτοιο, αν θυμάμαι καλά. Σαν launch MSRP price, προτινόμενη τιμή λιανικής, η οποία θα ήταν... Δεν το θυμάμαι γι' αυτό. Νομίζω 549 ήταν, η οποία θα είχε απέναντί της, και καλά στις ίδιες επιδόσεις με DLSS, θα ήταν σαν την 4090, αυτό που καταρρίφθηκε. Γιατί πρέπει...
είναι πολύ σύνθετο το θέμα, αλλά οι επιδόσεις που καταφέρνει 50-70 για να φτάσει στη 40-90 θα ανήκει στο DLSS, θα το βάλεις στο τέρμα όλο αυτό το πράγμα για να ξεπεράσεις ή να φτάσεις μάλλον τη 40-90. Για να φτάσεις. Είναι λίγο γλωσσοδέτης και μπέρδεμα όλο αυτό το πράγμα και δεν είναι εύκολο να προσπαθείς να αναλύσεις την τωρινή αγορά των καρτών γραφικών. Ναι, όντως. δεν μπορείς να το αναλύσεις και δεν μπορείς και να επεκταθείς. Ναι. Δεν μπορούμε να επεκταθούμε πολύ. Και είναι κρίμα γιατί δεν υπάρχουν Ναι. Δεν υπάρχει διαθεσιμότητα, δηλαδή. Δεν μπορείς να πεις ότι έχεις δει παραδείγματα και λοιπά να δουλεύεται η κάρτα. Ναι. Δεν υπάρχει. Αυτό είναι το chart που είπαμε νωρίτερα για την 9070 XT, την Nitro versus την RTX 5070 Raster, που σημαίνει χωρίς τίποτα, χωρίς κανένα DLSS, χωρίς κανένα FSR, χωρίς κανένα Ray Tracing, σε 1440p, το QHD το γνωστό. Βλέπεις ότι στην ουσία μόνο 2 games είναι που στα οποία η Nvidia είναι από πάνω. Σε όλα τα υπόλοιπα είναι από 3 μέχρι και 50% επάνω η 9070 XT. Καλό. 50% επάνω στον Ghost of Tsushima είναι αξιοσημείωτο, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω, έχουμε κάνει πολύ υπομονή για τις τιμές και όλα αυτά. Να δείξουμε λίγο, να χαροποιήσουμε την κατάσταση, να δείξουμε την αποθήκη των Overclockers UK. Ναι, αλλά τι να χαροποιήσεις τώρα αυτό. Ισχύει. Δείξτε πόσο χαρούμενος. Αλλά ο τύπος πόσο χαρούμενος είναι. Τώρα είναι χαρούμενος για τις κάρτες ή είναι χαρούμενος γιατί κρατάει το burger. Έτσι. Εγώ δεν ξέρω. Εμένα μου αρέσει το burger. Σ' αρέσει και εσένα? Ναι, είναι υπέροχο. Και έτσι έχει ωραίο feeling. Και βλέπεις έτσι, τις έχει όλες τις κάρτες. Όχι όλες, έχει Pulse, έχει Pure από ό,τι βλέπω. Σωστά. Ναι. Είναι και... έχει Pure, δεν ξέρω αν έχει Nitro. Δεν τη βλέπω, να σου πω την αλήθεια. Γάμο το. Α, τι είναι αυτό? Όχι, αυτή είναι Pure είναι και αυτή. Pulse, Pure. Α, όχι πάλι. Όχι, ναι, είναι... Ναι, εντάξει. Μάλλον θα έχουν ναι, λίγες έχει. Αυτές όλες εδώ είναι XT εντωμεταξύ. Και εδώ κάτω είναι XT. Αυτές είναι απλές. Όχι, και αυτές XT είναι. Εν τω μεταξύ, κουβέντα για την non-XT τίποτα, ρε. Ναι, όχι. Πουθενά, πια non-XT. Τι. Ρε, είναι ακραία τα πράγματα. Θα έρθει κάποιος να σου πει: θέλω να πάρω κάρτα γραφικών. Ψάξε όποιος πουλάει μεταχειρισμένη, ξέρω εγώ. Ναι, δηλαδή, θα γίνει deal είναι αυτό. Ναι, καλύτερο deal είναι αυτό. Σίγουρα. Να δείξουμε εδώ και τις XT που είναι out of stock όλες. Και... εννοείται. Αυτή θέλω να σου πω εντωμεταξύ, πριν κοιτούσες το link που είχε μερικές, σου έβγαζε μερικές πράσινο ότι είναι διαθέσιμες και λέω εγώ κοιτάω λάθος link. Εγώ γιατί βλέπω ότι δεν υπάρχει τίποτα. Ναι, ήταν μάλλον κοιτούσες XT όντως, ναι. Είχαμε βάλει και τα δύο link για να τις δείξουμε, αλλά τώρα τον απόϊχο του άρθρου αυτού του θέματος στο podcast, ας δείξουμε και τις XT, να δυσανασχετίσουμε με το σύμπαν και να επιστρέψουμε και να πάμε σε καλύτερα νέα. Ακριβώς, γιατί δεν χρειάζεται, φίλοι ακροατές, θεατές, δεν χρειάζεστε μία 90-70 XT ή μία 50-80 για να κάνετε ούτε το burger του ανθρώπου. Mods, ούτε το burger του ανθρώπου. Εντάξει, το burger του ανθρώπου ίσως και να... Ναι, παίζεται. Δεν σας χρειάζεται τόσο πολύ για να κάνετε mods και πόσο μάλιστα για να παίξετε τα καινούρια Command & Conquer που τι έκανε η EA, που θέλω να ξεκινήσω λέγοντας το εξής σχόλιο. Διαβάζω, εσύ δείξει και το άρθρο, μπράβο. Ναι. Γράφει ένας στο Reddit που το ανακοινώσανε, τέλος πάντων βγήκανε και μιλάγανε, λέει, πού πήγε, λέει, η EA που τόσο πολύ μισούσα εδώ και πολλά χρόνια. Τι τις κάνατε της EA. Ισχύει. Και πραγματικά αυτή η κίνηση, αν βάλουμε μέσα τις απολύσεις, αν βάλουμε μέσα την αγάπη που έχει για το AI, τρελή αγάπη. Και θα μιλήσουμε σχετικά με αυτό σε λίγο, στο επόμενο άρθρο. Λοιπόν, τι έκανε τώρα η αγαπητή εταιρεία? Έκανε open source τον κώδικα, όλο το παιχνίδι, από μερικά παιχνίδια τέλος πάντων του franchise. Συγκεκριμένα έχουμε το Tiberian Dawn, που πρέπει να είναι το πρώτο παιχνίδι είναι. Το Command & Conquer, το original, του 95. Και ουσιαστικά είναι λίγο πριν κλείσει πριν έχει την επέτειο. Α, μάλιστα. Άρα είχε κάποιο κίνητρο για να το κάνει αυτό.
Ναι. Αλλά είχαμε και το remaster που είχαν κάνει remaster τα καινούργια, τα τελευταία παιχνίδια. Ποια είχαν κάνει? Έχω την εντύπωση ότι ήταν τα τελευταία, ναι. Ή βασικά, όταν λέμε τελευταία, γιατί και Command & Conquer και τελευταίο είναι λίγο σχετικό. Το τελευταίο ήταν το 2010. Το 3 θα λες που... Θέλω να πω το Command & Conquer το 3 μάλλον είναι του 2007, αλλά πρέπει να υπήρχε κι άλλο. Όχι, υπήρχαν κι άλλα. Καλά, είχαν και κάποια παιχνίδια τα οποία τα είχαν ακυρώσει. Πολύ καλά. Δεν πήγανε καλά από pre-alpha κιόλας έκδοση. Σε φάση μάλλον pre-alpha. Είχαν πάρει πολύ κακό feedback, τα ακυρώσανε, έφυγαν. Οπότε τώρα έχουμε το Tiberian Dawn, το Red Alert, το General σε Zero Hour, το Renegade και κώδικα για την remastered έκδοση των παιχνιδιών. Επίσης, έβαλαν Steam Workshop Support, οπότε όπως ξέρουμε για να μπορέσεις να κάνεις mods στο παιχνίδι, να φτιάξεις δικούς σου χάρτες, να τους επεκτείνεις τους χάρτες. Έχει πολλά... Όσοι ασχολούνται τέλος πάντων με mods και ειδικά όσοι είναι fans του franchise αυτού, είναι ό,τι καλύτερο. Ναι. Ό,τι καλύτερο. Να δείξω εδώ μερικά πλάνα από την σελίδα της Wikipedia για το Red Alert στο 3 και να φτάσω κάτω. Να πάμε 3. Στο promotion period, εκεί που κάνανε το promotion για το παιχνίδι, να δείξουμε μερικές φωτογραφίες και από εκεί. Εδώ είμαστε. Promotion το 2008. Πρέπει να είναι κάποια έκθεση. Ναι, Red Alert είναι το theme, οπότε αυτό ήταν το marketing τότε. Το μόνο Command & Conquer που είχα δοκιμάσει ήταν το Red Alert 3. Ήταν ωραίο, ήταν πολύ καλό. Για real-time strategy και ήταν από τα πρώτα, έτσι, από τα αρχαιότερα τέτοιου τύπου. Μ' αρέσει η φάση αυτή και ο δρόμος προς την εξηλαίωση κάπως για την EA και σε λίγο θα βγάλει και καινούριο Underground. Η φάση είναι, πρόσεξε, έβαλαν έναν τύπο, τον συγκεκριμένο που έχουμε γράψει και στο άρθρο, Luke Finan, ο οποίος είχε συμμετάσχει και στο development. Αυτός είχε να κάνει, ήταν χρόνια σε community, σε forums, συγκεκριμένα για το Command & Conquer. Ήταν και modder, είχε ασχοληθεί πάρα πολύ με το franchise. Τον βάλανε μέσα στο development process που κάνανε τέλος πάντων σε όλο στο remastered. Βοήθησε, δηλαδή έδωσε, δεν θυμάμαι ακριβώς με ποιον τρόπο τέλος πάντων, και του ζήτησαν να βρει από το αρχείο όλο τον κώδικα που είχαν για τα παλιά παιχνίδια και να προτείνει αλλαγές ή βελτιώσεις κλπ. Και τους πρότεινε πέρα από το κομμάτι του Steam Workshop Support, να μπορέσεις να δώσεις στην κοινότητα τα εργαλεία για να μπορέσουν να φτιάξουν ό,τι θέλουν στο παιχνίδι. Και με τη βοήθειά του τέλος πάντων πρότεινα, από ό,τι κατάλαβα, να δώσουν εντελώς ανοιχτά με το GPL3, την Common License, δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς, την άδεια χρήσης, έτσι ώστε να μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι παπάδες με το franchise. Και επίσης τόνισε η EA ότι δεν πρόκειται να κινηθεί νομικά σε κανέναν για ό,τι θέλει να φτιάξει με το παιχνίδι. Είναι τρομερή κίνηση για το game preservation. Το λέγαμε και στο προηγούμενο επεισόδιο ότι με αυτόν τον τρόπο είναι ένας τρόπος και αυτός να βοηθήσεις το game preservation. Κρατάς ένα παιχνίδι που ειδικά το πρώτο ξεκίνησε από το 1995. Πρέπει το τελευταίο παιχνίδι, η remastered έκδοση πρέπει να βγει και το 24... Όχι, έλα ρε, μην κάνω λάθος, μη λέω βλακίες. Θα σου πω τώρα. Το ψάχνω κι εγώ. Ξέρεις, τη Remastered Collection... όχι το Ultimate που βάλανε όλο το bundle. Μπράβο, ναι, το Remastered Collection. 2020. 5 Ιουνίου 2020 4K Remaster. Ναι, σωστά. Περίμενε. Βλέπω το επίσημο... την επίσημη ανακοίνωση της EA. Okay. Πότε ήταν, Short the launch, 24. Ναι, μπράβο. Υπάρχει κάτι πιο φρέσκο. Το 24 βάλανε ένα Ultimate Bundle που τα είχαν όλα μέσα και μέσα σε αυτή την έκδοση που έδινε στο Steam είχαν και τις Remastered. Οπότε πρέπει να είναι αυτό που λες. Ακριβώς αυτό. Μπράβο. Αυτό έγινε launch σαν bundle τέλος πάντων πέρυσι. Ναι. Εν πάση περιπτώσει... Χαμός, θα έχει πολύ πράγμα εδώ μέσα.
Και τι, 6 ευρώ, 70% off. Ναι. Είναι ιδανικό γιατί τα δώσανε όλα. Όχι όλα, όχι όλα τα παιχνίδια, αλλά είναι πολύ καλό υλικό. Και μέσα στην επίσημη ανακοίνωση βρήκαν και πλάνα τέλος πάντων από το development που κάνανε για τα παλιά παιχνίδια, το Renegade και νομίζω και παιχνίδια τα οποία είχαν ακυρωθεί. Πολύ ενδιαφέρον για όποιον είχε ασχοληθεί δηλαδή και για το κομμάτι της ιστορίας και μόνο και νοστάλζια. Είναι πολύ ωραίο να δει το βίντεο. Ναι. Βήματα προς τη σωστή κατεύθυνση και όχι μόνο έτσι ξαφνικά. Δεν ξέρω τι έχει πάθει. Εν τω μεταξύ, πρόσεξε, αυτό χωρίς να το λέει επίσημα η εταιρεία, μπορεί να θεωρήσει κάποιος ότι είναι και μέρος μιας κίνησης που είχαν κάνει εδώ και καιρό. Έχουν βγάλει μια λίστα με πατέντες που τις έχουν ανοιχτές για το κοινό. Με πατέντες και τεχνολογίες της EA από τα παιχνίδια και τα στούντιο τέλος πάντων που αναπτύσσουν διάφορα tools και τα δίνουν ανοιχτά στο κοινό όποιος θέλει να τα χρησιμοποιήσει. Π.χ. ας πούμε είχαν δώσει το ping system από το Apex Legends που χρησιμοποιούσε και νομίζω πρέπει να το έχουμε μέσα και στο άρθρο. Μέσα στο άρθρο. Ναι, το γράφουν στο τέλος ότι από το 2021 είχε ξεκινήσει κάτι in-house πατέντες να τις μοιράζει ανοιχτά στο κοινό. Και άμα πατήσεις μέσα στο link, μάλιστα, όλη αυτή η λίστα έχει ξεκινήσει τέλος πάντων και η EA αναφέρει ότι θα προσθέτονται και άλλα όχι ανατακτά χρονικά διαστήματα. Γενικότερα, ναι. Γενικότερα θα βάζει και άλλες πατέντες. Οπότε, άμα κάνεις κλικ, σε παραπέμπει σε ένα research paper, τέλος πάντων. Έχει και τα παραδείγματα. Έχει και research papers. Οπότε, κάποιος μπορεί να τα μελετήσει, να πατήσει πάνω σε αυτά και να φτιάξει και εκείνος στα παιχνίδια του ό,τι θέλει. Είναι πάρα πολύ καλό. Δηλαδή, πραγματικά, το τελευταίο διάστημα η EA μου έχει σπάσει τα νεύρα. Αλλά αυτό το πράγμα είναι, ρε φίλε, είστε εσύ, τι έχεις κάνει με την EA. Βγες έξω από την EA. Εσύ. Ναι, ισχύει. Ό,τι σοσιαλιστικό κατά κάθε έχει μπει εκεί μέσα, ξέρω εγώ. Και το αστείο ποιο είναι ότι όλη η κοινότητα είναι έξαλλη τέλος πάντων με την εταιρεία. Παρ' όλα αυτά, μόλις έκανε αυτή την κίνηση, όλοι πάθαν σοκ. Και πόσο μάλιστα για το Command & Conquer που μιλάμε για ένα franchise που έχει αγαπηθεί κατά πολύ από τον κόσμο. Ναι, ακριβώς. Οπότε εγώ πιστεύω θα δούμε σίγουρα fan-made υλικό, full. Θα πάρει νέα πνοή γενικά το παιχνίδι, το πιστεύω, 100%. Campaigns, θα δούμε mods. Σαν το Red Dead Redemption που ήρθε στο PC και περιμένανε όλοι ο χαρακτήρας ο βασικός ή κάποιοι ακόμα να εμφανιστούν με αυτοκίνητα αντί για άλογα. Ναι. Και είναι σε φάση, γι' αυτό το περίμενα. Αλλά πρόσεξε, είναι ανοιχτό, όλος ο κώδικας τέλος πάντων είναι ανοιχτός, μπορεί να το χρησιμοποιήσει κανείς και κρατάς το παιχνίδι ζωντανό για άλλα πόσα χρόνια, δεν ξέρω, πολλά. Για αρκετά, σίγουρα. Αυτό είναι game preservation. Ένας τρόπος να κρατήσεις το παιχνίδι ζωντανό. Ξέρεις, για να το μελετήσεις, για να το δουν οι επόμενες γενιές. Αυτό για επόμενες γενιές ισχύει. Και να μην είναι όντως σαν παρακαταθήκη. Ξέρεις όμως τι δεν είναι game preservation παρόλο που μοιάζει σαν να είναι game preservation όμως. Όταν έχεις τη Rockstar η οποία ανακοίνωσε για το GTA το 5 ότι βάζει ray tracing και προσθέτει πράγματα μετά από, είμαστε 2025, 12 χρόνια μετά την αρχική κυκλοφορία του. Δεν θα αναφέρουμε κάτι γι' αυτό, απλά θα αναφέρουμε ότι και η Rockstar συνεχίζει το ταξίδι της, του milking λίγο πριν το GTA 6. Λίγο πριν, είναι σχετικό και αυτό. Ναι, αλλά έχει να πέσει κλάμα, θες να το πεις. Γέλιο θες να το πεις με το GTA 6. Ναι. Κάτι για τιμές, πού θα παίζουν οι τιμές, τι να περιμένουμε γενικά από το παιχνίδι. Ισχύει. Κοίτα, αυτά κάτι. Είναι... Έχει ακόμα το κοινό του, τώρα που το ανέφερες δηλαδή το GTA, έχει ακόμα το κοινό του, το υποστηρίζουν ακόμα. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό και επίσης αυτό που το δίνω στη Rockstar είναι ότι ξέρεις τι, όλα τα παιχνίδια της τα έχει κάνει αρκετά καλά preserve και με Definitive Edition ή με Remaster και Remakes και Trilogies και όλα τα σχετικά. Δηλαδή δεν της έχει λείψει κάποιο game. Πάντως, ναι, όχι, αυτές όντως είναι καλές κινήσεις από την Rockstar. Όμως, χωρίς να το λέω αυτό με σιγουριά,
έχει κάνει κάποια λάθος πατήματα, θες να το πούμε, να το πω red flags, που έχουν να κάνουν... Η EA. Η Rockstar. Η Rockstar, συγγνώμη. Ναι. Ναι, η Rockstar. Σχετικά με το AI. Δεν θα επεκταθώ γιατί δεν είμαι σίγουρος. Πρέπει να το μελετήσουμε λίγο παραπάνω αυτό. Αλλά κάτι είχε πάρει το μάτι μου. Όπως είπαμε λοιπόν για τις πατέντες, να αναφερθούμε δηλαδή λίγο σε ένα κομμάτι συγκεκριμένο της πατέντας. Το τελευταίο που έδωσε η EA ήταν το ping system, νομίζω, το έδειξες το και έδειξα λίγο πριν στο βίντεο. Ναι. Το ping system από το Apex Legends. Τι έκανε όμως τώρα? Ωραία, χαρήκατε με την EA, χαρήκατε. Χειροκροτήστε την γιατί τώρα θα τις πετάξετε ντομάτες. Όχι, Παναγία μου. Ψηφιακές, έτσι. Ψηφιακές ντομάτες, σωστά. Πάμε στο επόμενο άρθρο, έτσι, με αυτή την ωραία πάσα, το οποίο αναφέρεται σε voice actors, οι οποίοι, να το πούμε λίγο, να κάνουμε μια εισαγωγή. Τους ήρθε ένα email, ένα συμβόλαιο, τέλος πάντων ένα συμφωνητικό, για την καινούργια δουλειά, για να πάνε να δουλέψουν, να κάνουν ένα recording session, το οποίο έγραφε ότι στους όρους, τέλος πάντων, έπρεπε να συμφωνήσουν στο να παραχωρήσουν τη φωνή τους για να εκπαιδευτεί AI μοντέλο πάντοντας πάνω στις φωνές τους. Ναι. Και η είδηση έρχεται από την Γαλλίδα voice actress που υποδίεται την Wraith. Πώς θα έλεγες το όνομα δηλαδή αυτό? Λοιπόν, περίμενε. Πασκάλ Σεμίν. Πολύ καλό. Πασκάλ Σεμίν, αν το λέμε σωστά, αλλιώς θα μας σκοτώσει. Ναι, λοιπόν. Θα στείλει εξώδικο στο Χρήστο. Ναι. Και τι γράφει? Αυτή έκανε μια ανάρτηση τώρα στο Instagram, στο λογαριασμό της. Έκανε tag και άλλους 31 συναδέλφους. Ουσιαστικά όλο το casting του Apex Legends, και κρατήστε το αυτό, και αναφέρει ότι ακριβώς τις ζητήθηκαν να υπογράψει ένα συμβόλαιο για να πάνε να δουλέψουν, το οποίο έλεγε συμφωνείτε μάλλον στο να δώσετε τη φωνή σας για να εκπαιδευτεί η Generative AI μοντέλο για να... Να εκπαιδευτεί με βάση τη φωνή σας και να σας αντικαταστήσει κάποια στιγμή στο... Μελλοντικά να σας αντικαταστήσει. Λοιπόν, και όπως καταλαβαίνουμε, εννοείται έγινε χαμός, είναι έξαλλη. Οπότε, στην ουσία τι λέει? Μπαίνουμε σε μια κατάσταση... Αυτό είναι το... που ξέρετε γαλλικά, το έχω βάλει και εδώ το γαλλικό. Ναι, και από κάτω, άμα κάνεις scrolling down λίγο πιο κάτω, είναι και η αγγλική μετάφραση, έτσι όπως το έχουν μεταφράσει εκεί. Okay. Αυτό τώρα λέει ότι ήταν μια ρήτρα και η συγκεκριμένη ηθοποιός ρώτησε και έναν νομικό σύμβουλο να διαβάσει λίγο το συμφωνητικό και λέει όντως ότι αυτό είναι ανεπίτρεπτο. Δηλαδή, δεν σου λέει άμα θέλεις, σου το λέει έμεσα, άμα θέλεις μπορείς να το υπογράψεις, άμα δεν θέλεις δεν το υπογράφεις, οπότε δεν έρχεσαι για δουλειά. Και βλέποντας την κατάσταση που επικρατεί σήμερα, πέρα από το AI, την κατάσταση που επικρατεί με τις απολύσεις, δεν είναι. Εννοείται ότι η Σεμίν είπε προφανώς δεν υπογράφω και ταυτόχρονα και οι 31 συνάδελφοί της δεν υπέγραψε κανένας τους, γιατί εννοείται ότι είναι πολύ αντίθετη στο κομμάτι του AI, για τον απλούστατο λόγο ότι, να το πούμε τώρα, για τις εταιρείες, ειδικά για τις μεγάλες εταιρείες, βασικά για όλες τις εταιρείες, είναι πολύ πιο οικονομικό το να εκπαιδεύσουν AI μοντέλα για voice acting, αντί για να πληρώσουν κανονικούς ηθοποιούς. Το να πληρώσεις έναν άνθρωπο να κάνει αυτή τη δουλειά για όσα session χρειάζεται, είναι πολλά παραπάνω τα χρήματα από ότι θα πλήρωναν για ένα μοντέλο. Σίγουρα, και μπορεί να χρειάζεται να ξανακάνει καινούργια lines για κάποιο μελλοντικό patch του παιχνιδιού. Άμα εσύ όμως έχεις πάρει τα δεδομένα σου μία φορά, παίρνεις τον υπάλληλο για μία φορά μόνο, κάνεις, του λες να απαγγείλει κάτι και μετά από όλο αυτό το πράγμα μπορείς να φτιάξεις ψηφιακά, αναδημιουργήσεις τη φωνή μέσω AI. Οπότε μετά δεν τον χρειάζεσαι ξαφνικά τον άνθρωπο. Αλλά ξέρεις τι, όντως, γιατί είναι ένα μεγάλο θέμα το να εκπαιδεύσεις AI μοντέλα σε ανθρώπινες φωνές. Ειδικά για τους voice actors, σε βάθος χρόνου σκέφτονται ότι άμα αυτό γίνει νόρμα, δηλαδή το βλέπουμε συχνά, δεν θα έχουν δουλειά αυτοί οι άνθρωποι. Ξεκάθαρα, κανένας. Γιατί είτε αυτό έχει να κάνει
αν θες να το πάρουμε και εκτός από την gaming βιομηχανία, και στα animations που κάνουν όντως voice acting απλό. Ναι, όχι και η κανονικά μεταγλώτηση στην ταινία. αντίστοιχα. Αντίστοιχα μεταγλώτηση. Όντως. Δεν θα χρειάζεται ο ηθοποιός. Δεν θα χρειάζεται αυτός καθ' αυτός να βρίσκεται εκεί στο booth και να κάνει όσα session χρειαστεί. Άρα θα μείνουν χωρίς λεφτά. Και στην προκειμένη περίπτωση τώρα με την ηθοποιό του Apex, λέει ότι για εμάς τους voice actors τα λεφτά είναι πολύ λίγα, δηλαδή δεν υπάρχουν δουλειές, και το να αρνηθείς μια δουλειά τη σήμερον ημέρα με όλες αυτές τις απολύσεις, ξαναλέμε, είναι παράλογο. Παρ' όλα αυτά θεωρεί κάτι που συμφωνούμε και το επικροτούμε αυτό το πράγμα. Αν είμαστε λέει συλλογικά και όλο το casting του Apex πούμε όχι, αρνούμαστε να υπογράψουμε, πιστεύει ότι κάτι μπορεί να γίνει, κάτι μπορείς να δείξεις. Ξέρεις, αυτό... Να μην περάσει τη CA λύση. Ναι, αντιδράς. Αντιδράς με αυτόν ναι. τον τρόπο. Και είναι συλλογική αντίδραση. Γιατί σκεφτόταν ότι άμα πω μόνο εγώ όχι, δεν μπορώ λέει προφανώς να υποχρεώσω τους συναδέλφους μου να κάνουν κάτι τέτοιο. Άμα πω εγώ όχι, μόνοι μου, είναι σαν να μην έκανα τίποτα. Μια τρύπα στο νερό. Ναι, θες όλη την ομάδα. Όντως, το συλλογικό είναι αλλιώς η πίεση. Το Ακριβώς. Και έχουν στείλει μια σήμερα. ανοιχτή επιστολή στην EA. Και τώρα πάμε στο Zoom. Χωρίς δεν ανέφερε ούτε τη Respawn, ούτε την EA ονομαστικά. Αλλά πρώτον, καταλαβαίνουμε ότι επειδή ολόκληρο το casting είναι στο Apex, άρα προφανώς ποιος μπορεί να κρύβεται από πίσω, θα μου πεις γιατί ρε Χρήστο, μπορεί να είναι η Respawn. Ναι, αλλά η EA έχει... Μπορεί να είναι η Rockstar. Μπορεί να είναι η Rockstar. Καλά. Η EA έχει ήδη αναφέρει ότι λατρεύει το AI. Πώς ήταν ο Jensen της Nvidia, I love GigaRays. Η EA είναι κάπως έτσι, θέλω AI. Και τι είχε κάνει, θυμάστε που είχαμε πει σε ένα επεισόδιο που αναφέραμε για το Battlefield, το καινούριο, που δώσανε πληροφορίες στο Investors Day, κάπως έτσι το έλεγε, το περσινό, το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, πότε είχε γίνει. Podcast νούμερο 16, σε περίπτωση που το θυμάμαι αυτό. Ωραία. Είχε βγει ο CEO και έλεγε ότι για την εταιρεία μας το AI δεν είναι απλά μια λέξη. Βρίσκεται, λέει, στα θεμέλια της φιλοσοφίας μας. Κατάλαβες. Και αυτό το έγραψε AI. Είναι πολύ κλασική πρόταση που γράφει το AI. Αυτό δεν είναι κάτι, είναι κάτι άλλο. Είναι de facto. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, και το είπε ο άνθρωπος. Το είπε και φαντάζεσαι λίγο να μένουν όλοι έτσι. Και πρόσεξε, λέει, αυτή τη στιγμή στην εταιρεία υπάρχουν πάνω από 100 projects που σχετίζονται τέλος πάντων με τεχνητή νοημοσύνη και μηχανική μάθηση. Πώς σου φάνηκε αυτό? Και εντάξει, μετά τα χωρίζει σε 3 κατηγορίες, αλλά δεν θέλω να επεκταθώ σε ποιες κατηγορίες είναι αυτό. Ναι, ισχύει. Οπότε, τι κάνει νιάου στα κεραμίδια. Δεν έχει απαντήσει η εταιρεία, ούτε η Respawn, ούτε η EA ακόμα στο ζήτημα. Περιμένουμε να δούμε άμα θα υπάρξει κάποιο είδους απάντηση. Από την άλλη, είναι λυπηρό, γιατί από πού να ξεκινήσουμε? Τι να πεις πάνω σε αυτό? Το θέμα είναι ότι κάνανε συλλογικά αυτοί οι εργαζόμενοι την κίνηση αυτή, οπότε μάλλον κάπου θα βγει αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να τους διώξουν όλους. Είναι χαρακτήρες που είναι γνωστοί στο κοινό. Μισό λεπτό. Το Black Ops 6, που δεν το γράφουμε στο άρθρο, δεν το αναφέρουμε, αλλά η εταιρεία απέλυσε κάποιους εργαζόμενους, voice actors, γιατί ήταν ενάντια στη λογική της χρήσης τεχνητής νοημοσύνης. Να εκπαιδεύσουν μοντέλο. Όσοι δεν είστε μαζί μας... Πρόσεξε λίγο, τους απέλυσαν. Είπανε όμως, σεβόμαστε την απόφασή σας. Αντίο. Από εδώ είναι η έξοδος. Πρόσεξε, γιατί υπάρχει μια ένωση, ένα σωματείο, μια ένωση που λέγεται SAG-AFTRA. Να το πούμε όλο μαζί, σαν κάφτρα. Οκ. Που και στα ελληνικά είναι όντως σαν κάφτρα. Αυτό είναι μια ένωση American Voice Actors, κάτι τέλος πάντων για τους ηθοποιούς. Το είχαμε αναφέρει αυτό σε κάποιο επεισόδιο, όντως. Ναι. Και επειδή αυτό είναι μια ένωση η οποία έχει πάρα πολλά μέλη μέσα, όλου τον κλάδου μάλλον των καλλιτεχνών, δηλαδή αφορά και τους ηθοποιούς στον κινηματογράφο και τους που δίνουν ηθοποιούς φωνής τέλος πάντων και το gaming. Ναι. Οπότε
επειδή έχει γίνει, ξέρεις, υπάρχει μια κόντρα μεταξύ του σωματείου και της Αμερικής και το πώς χρησιμοποιούν οι εταιρείες το AI, σου λέει εφόσον υποστηρίζεις αυτή την απόφαση, εντάξει, το σεβόμαστε, πήγαινε σπίτι σου. Το κάνανε όντως. Υπάρχουν άρθρα, δεν έχουμε γράψει κάποιο εδώ εμείς στο 8bits, αλλά για το Black Ops 6 συγκεκριμένα. Απέλυσαν κόσμο. Γιατί? Θυμάμαι ότι είχαν διώξει και κάποιους designers για αυτό τον λόγο, γιατί τους αντικατέστησαν, λέει, με prompts στην ουσία. Φίλε. Από κάποιο Call of Duty. Έχω την εντύπωση ότι ήταν από το 6. Τώρα ναι, εντάξει. Θα ήταν καλό να κάναμε κάποιο είδους ένα dedicated επεισόδιο, το έχουμε ξαναπεί νομίζω, για το θέμα του AI και το πώς δουλεύει και το τι κόντρα επικρατεί με το κομμάτι του game development. Ναι. Και όχι μόνο ίσως, απλά επειδή στο gaming τώρα τελευταία βλέπουμε πάρα πολύ αυτή την κόντρα, συγκεκριμένα κιόλας με αυτή την ένωση, την SAG-AFTRA. Οπότε θα ήταν και μπορούμε να μαζέψουμε πολλές πληροφορίες, γιατί υπάρχει πολύ πράγμα, πολύ ζουμί για αυτό το ζήτημα. Πάση περιπτώσει, χαρήκαμε λίγο με την EA, στεναχωρηθήκαμε λίγο με την EA και πάμε στο επόμενο μας θέμα, το τελευταίο. Πάλι με AI όμως, όπου έχουμε μια καινούργια νομοθεσία, φίλε μου Λουκά. Σύνολο νόμων σχεδόν. Ναι, θα μπορούσε να πεις ένα σύνολο νόμων, το οποίο δεν ξέρω αν θα το έλεγες ψηφίστηκε. Ναι, κανονικότατα. Τέλος πάντων, αυτό ξεκίνησε από το 2021 να συζητιέται το ζήτημα με το AI, καταλαβαίνοντας ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση κατάλαβε, αναγνωρίζοντας μπράβο. Τι παίζει τέλος πάντων με το AI και πού έχει φτάσει, πόσο γρήγορα εξελίσσεται. Ακριβώς. Και καταλαβαίνει μάλλον ότι μπορείς να εκμεταλλευτείς αυτού του είδους την τεχνολογία με πολλούς τρόπους και να σε βοηθήσει μάλλον σε πάρα πολλούς κλάδους. Το ίδιο εύκολο να σε βοηθήσει όπως και το ίδιο εύκολο να κάνει κακό. Ακριβώς. Οπότε γενικά αυτό το άρθρο είναι λίγο controversial, γιατί αν πιάσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και το πώς θεωρεί η Ευρωπαϊκή Ένωση ότι η τεχνητή νοημοσύνη σου κάνει καλό και πώς όχι, δεν τελειώνουμε με ένα podcast. Σίγουρα. Δεν χωράει σε ένα podcast αυτό το πράγμα. Αλλά ήταν πολύ ενδιαφέρον. Με βάρδιες θα πρέπει να το κάνουμε αυτό και να φέρουμε και κόσμο. Δεν γίνεται. Δεν πληρωνόμαστε αρκετά γι' αυτό. Βασικά δεν πληρωνόμαστε καθόλου. Check. Milestone. Οπότε... Αν θέλετε όμως να μας κάνετε να πληρωνόμαστε γι' αυτό. Μπορείτε να κάνετε ένα like, ένα subscribe. Βεβαίως. Να κάνετε ένα σχόλιο στο βίντεο. Καμπανάκι. Λοιπόν, στο πλαίσιο τώρα μιας ψηφιακής στρατηγικής, έτσι το αναφέρει η Ευρωπαϊκή Ένωση, τον Απρίλιο που έγινε το 2021, έκαναν μια πρόταση τέλος πάντων για να φτιαχτεί ένας νόμος με κάποια συγκεκριμένα κριτήρια, έτσι ώστε τι θεωρείται επικίνδυνο και τι λιγότερο επικίνδυνο. Μπράβο. Δηλαδή, έχουν χωρίσει δύο κατηγορίες, πράγματα, ας πούμε, πρακτικές, λογιστικά και πρακτικές, χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη, τα οποία με κάποιες παραμέτρους επιτρέπονται, δεν σου δημιουργούν έτσι, δεν είναι επικίνδυνες για τον χρήστη, και κάποιες τα οποίες είναι red flag, τελείως, όχι. Θα πρέπει να υπάρχουν κυρώσεις. Ναι, αν κάποιος τις παραβλέψει. Και οι μεγαλύτερες εξαιρέσεις είναι για τις αρχές επιβολής του νόμου που αναφέρουμε και στο άρθρο. Είναι αυτό που γράφεις, ότι η χρήση συστημάτων βιομετρικής ταυτοποίησης από τις αρχές γενικά απαγορεύονται, εκτός εάν χρειαστεί να συμβούν από την αστυνομία ή από τις αρχές γενικότερα. Τώρα αυτά τα αναγνώριση συναισθημάτων στον χώρο εργασίας, μερικά να αναφέρουμε και να συνεχίσει μετά, για το χώρο εργασίας στο σχολείο, για την κοινωνική βαθμολόγηση, που είναι κάτι το οποίο συμβαίνει στην Κίνα. Έτσι. Υπάρχουν κάμερες στους δρόμους και στα φανάρια που παρακολουθούν τον κόσμο και υπάρχει ενός είδους point system, όπως αυτό που γίνεται για καλό μεν στην Ελλάδα, που λένε ότι θα προσθεθούν κάμερες ασφαλείας στα φανάρια για να καταγράφεται επιτόπου η παράβαση
και να σου έρθει το πρόστιμο μέσω email. Μέσω email, μπράβο, ακριβώς. Εντάξει, το κοινοβούλιο τέλος πάντων έθεσε κάποιους κανόνες, έτσι, πέρα από τις υποχρεώσεις τις εξαιρέσεις, τις υποχρεώσεις για τα συστήματα υψηλού κινδύνου, έχει κάποιες απαιτήσεις και για διαφάνεια, ότι τα συστήματα αυτά, όποια συστήματα δημιουργούνται, πρέπει να συμμορφώνονται με την ευρωπαϊκή νομοθεσία περί πνευματικών δικαιωμάτων. Μπράβο, γιατί είναι και αυτό στη μέση. Το ναι, AI, αυτό είναι άλλο ένα παρακλάδι. AI θυμάστε τα deepfakes, το λέμε παρακάτω λίγο για τα deepfakes, αλλά για συνέχισε. Αυτό είναι ένα ακόμα παρακλάδι, το AI και πνευματικά δικαιώματα, που έχει άλλου είδους κουβέντα, άλλο βάθος από μόνο του αυτό. Δηλαδή, εκεί συνδέεται ξανά και με το προηγούμενο μας θέμα, αλλά βλέπεις ότι είναι το κομμάτι τεχνητής νοημοσύνης απλώνεται σε πολλές εμβαθύνει. Ναι. Οπότε δεν ξέρω κατά πόσο τι μπορεί να συμβεί γενικά με τον θεσμό, με αυτή την νομοθεσία. Ναι, είναι δύσκολο να οριοθετηθεί κάτι τέτοιο από τη μία. Ναι. Καλό είναι που υπάρχουν όμως όρια, που τίθενται τέτοια όρια. Καλό είναι που μπήκαν κάποια όρια. Εν τω μεταξύ αυτό ψηφίστηκε το 24, όχι ψηφίστηκε. Ναι, ψηφίστηκε το 24, έτσι αναφέρει και το άρθρο, και λέει ότι ισχύ θα έχει 1 χρόνο μετά. Δηλαδή αυτό έγινε στις αρχές του 24, οπότε θεωρούμε ότι τώρα που είμαστε Μάρτιο του 25 θα ξεκινάει να παίρνει μορφή όλο αυτό το πράγμα με τον νόμο. Ακριβώς, ναι. Γενικότερα έχουμε βάλει και το link από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το ναι, Digital έχουμε Strategy και τη λίστα στα ελληνικά, αλλά ισχύει. Ναι. Έχει και άλλες παραπομπές που πηγαίνουν σε άλλες κατηγορίες, πιο αναλυτικά τα λένε. Γιατί χάνεσαι σε αυτό το πράγμα, δεν γίνεται. Ναι, χάνεσαι. Οπότε η γνώμη μου είναι ντεμή. Έχει ενδιαφέρον, μου άρεσε γιατί δεν έχει ξαναγίνει, δεν έχει ξανασυμβεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τουλάχιστον ειδικά. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο είδους νομοθεσία στην Αμερική ή κάπου αλλού γενικά. Δεν νομίζω ακόμα. Η Ευρώπη είναι αξιοζήλευτο αυτό και από άλλους ανθρώπους που βλέπω για το κομμάτι του AI και γενικότερα για κάποιους θεσμούς, το ότι η Ευρώπη πίεσε την Apple να βάλει USB Type-C στις συσκευές της, το GDPR. Είναι καλό. Είναι καλό σαν αρχή. Σαν μια αρχή. Τώρα είναι το πώς θα υλοποιηθεί στην πράξη και πώς οι πρακτικές που θα κάνει ο κάθε χρήστης, πώς θα επηρεάζονται έτσι από αυτό το νόμο, δεν το ξέρουμε ακόμα. Είναι σύνθετο. Μακάρι όμως όντως μέχρι στιγμής σε καλό δρόμο είναι. Θα δούμε. Πάντως, το ότι κράτησε κάτι που εμένα μου έκανε εντύπωση. Κράτησε από το 2021, όταν ξεκίνησε αυτή η συζήτηση για να ενσωματωθεί, ας πούμε, σε αυτή την ψηφιακή στρατηγική που συζητιόταν για το AI, κράτησε μέχρι και το 2024. Δηλαδή είναι πολύς χρόνος για να συζητάνε για ένα τέτοιο θέμα. Ναι, σκέψου... Λάθος. Δεν είναι πολύς χρόνος για να συζητάνε για ένα τέτοιο θέμα, αλλά δώσανε τουλάχιστον μια βάση παραπάνω. Θυμήσου ότι από το 2021 που ξεκίνησε δειλά-δειλά σαν το playground του ChatGPT με πολλούς περιορισμούς, ήταν πολύ άγνωστο ακόμα το κομμάτι του AI. Δηλαδή τα προηγούμενα χρόνια ήταν πολύ κλειστή η αγορά του AI, δηλαδή δεν υπήρχε το ChatGPT, δεν υπήρχαν, ας πούμε, τέτοια... Ήταν πολύ κλειστή, έτσι όπως το είπες. Οπότε δεν χρειαζόταν να φτιαχτεί ένα πλαίσιο νομοθετικό γύρω από αυτό το πράγμα. Μετά όταν άρχισαν να βγαίνουν, και τώρα ειδικά που έχεις DeepSeek, έχεις ChatGPT, έχεις το Claude, έχεις χίλια δυο, είναι παντού, έτσι. Και υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που δεν ξέρει να το χρησιμοποιεί, απλά λέει AI είναι cool, οπότε το λέω και εγώ, συμμετέχω και εγώ. Ναι. Και είναι και πάρα πολλές εταιρείες που όντως σου πουλάνε εργαλεία AI που ούτε και εκείνες δεν ξέρουν να το στηρίξουν. Ναι, και είναι και επικίνδυνο. Κάτω-κάτω που γράφουμε για τα deepfake. Δηλαδή, δεν ξέρω, έχω δει χιλιάδες, αλλά έχω δει δεκάδες παραλλαγές του meeting του Αμερικανού Πρωθυπουργού που έγινε τώρα. Και
ξέρεις, και εμφανίζονται κάτι πολύ περίεργα βίντεο μπροστά στο feed. Ναι. Και θέλω να τα αποφύγω, ξέρεις, θες να τα αποφύγεις, οπότε δεν θέλω να πω περισσότερα, αλλά ναι, είναι όντως. Ναι, είναι πολύ, πολύ περίεργο. Μπήκαμε σε σκέψεις. Μπήκαμε σε σκέψεις. Νομίζω ότι φτάσαμε στο τέλος. Ναι. Δεν έχουμε κάτι άλλο να πούμε. Όχι, τα καλύψαμε όλα. Συμπυκνωμένα νέα. Οπότε αυτά για το σημερινό podcast. Μείνετε κολλημένοι στο 8bits, όπως αναφέρουμε, σαν εποξική κόλλα. Αφήστε μας τα σχόλιά σας στο YouTube και σκεφτείτε να μας ακολουθήσετε στα social και να κάνετε και subscribe για να μην χάσετε ό,τι νέο κυκλοφορούμε. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.